Γεια σας, είμαι ο Διονύσης Ατζαράκης και σήμερα θέλω να σας πω μια ιστορία για ένα κοριτσάκι που το έλεγαν Κόκκινο Σκουφίτσα. Ένα όνομα που μάλλον πήρε από τα ρούχα που έτυχε να φοράει εκείνη την ημέρα. Εγώ αντίστοιχα θα ήμουν ο Μαυρομπλούζας, υποθέτω. Έρχεται λοιπόν η μαμά και λέει στην Κόκκινο Σκουφίτσα: να σου πω, το βλέπεις αυτό το τεράστιο τρομακτικό δάσος που είναι γεμάτο αρκούδες, λύκους και τσακάλια? Θέλω να το διασχίσεις μόνη σου και να πας στην άλλη άκρη να δώσεις φαΐ στη γιαγιά που μένει εκεί. Θα πήγαινα εγώ, αλλά δυστυχώς είναι η τελετή απονομής απόψε και πρέπει να πάω να παραλάβω το βραβείο της καλύτερης και πιο υπεύθυνης μητέρας. Στέλνει λοιπόν την Κόκκινο Σκουφίτσα, η οποία πηγαίνει στο δάσος και κάποια στιγμή την βλέπει ο κακός ο λύκος. Και πλέον, όπως είναι λογικό, ο λύκος έχει δύο επιλογές. Πρώτον, να τη φάει επί τόπου. Δεύτερον, να πάει σπίτι της γιαγιάς, να φάει τη γιαγιά, να ντυθεί η γιαγιά, να ξαπλώσει και αφού έρθει η Κόκκινο Σκουφίτσα να κάνουν ένα τσαχπίνικο διάλογο και μετά να φάει και την Κόκκινο Σκουφίτσα. Ο λύκος επιλέγει προφανώς τη δεύτερη επιλογή, καθότι φημίζεται για την πρακτικότητά του. Να τον συγχαρούμε σε αυτό το σημείο, γιατί έχει όντως εξελιχθεί. Παλιότερα, την τελευταία φορά που τον είδαμε, πήγαινε έξω από σπίτια και τα φύσαγε προκειμένου να φάει. Τώρα έχει εξελίξει λίγο τις τακτικές του. Μπαίνει λοιπόν η Κόκκινο Σκουφίτσα στο σπίτι της γιαγιάς. Βλέπει τον λύκο ξαπλωμένο στο κρεβάτι, ντυμένο σαν τη γιαγιά, και η Κόκκινο Σκουφίτσα, που δεν φημίζεται εκεί για την ικανότητά της να ξεχωρίζει είδη θηλαστικών, μπερδεύεται. Αρχίζει λοιπόν τις ερωτήσεις. Γιαγιά, να σε ρωτήσω, γιατί έχεις τόσο μεγάλα αυτιά? Απαντάει εκείνη για να σε ακούω καλύτερα. Το δέχεται η Κόκκινο Σκουφίτσα, διότι εντάξει, υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις που θα μπορούσαν να προκύψουν σε φάση. Άρα, τι πήγες και επιμήκυνες τα αυτιά σου, πόσα λεφτά ξόδεψες, δεν χρειαζόταν να το κάνεις αυτό, γιαγιά. Ποτέ η ακοή δεν ήταν ζήτημα στην επικοινωνία μας. Αλλά τέλος πάντων, συνεχίζει τις ερωτήσεις. Γιατί έχεις τόσο μεγάλα μάτια? Για να σε βλέπω καλύτερα, τη λέει. Εκεί η Κόκκινο Σκουφίτσα δεν μπορούσε να πει και πολλά, διότι την χτύπησε πάνω σε αυτό το σημείο που πονάει, στην όραση, που από ό,τι καταλαβαίνουμε η Κόκκινο Σκουφίτσα δεν την είχε και τόσο ανεπτυγμένη. Φτάνουμε λοιπόν στην τρίτη ερώτηση. Γιατί έχεις τόσο μεγάλα δόντια? Απαντάει η γιαγιά. Λύκος. Για να σε φάω. Και χαπ, την κάνει μία χαψιά. Τι δυσάρεστο τέλος είναι αυτό, θα μου πεις. Μην ανησυχείτε. Γιατί εκείνη τη στιγμή μπαίνει μέσα ο κυνηγός και με ένα τσεκούρι και κανένα σεβασμό στους νόμους της λογικής, της φυσικής και της ανατομίας, βγάζει μέσα από την κοιλιά την Κόκκινο Σκουφίτσα και τη γιαγιά, οι οποίες ήταν ολοζώντανες, τα λέγανε μες στην κοιλιά του λύκου και πίνανε τσάι. Από τότε, μετά από τις απανωτές αποτυχημένες προσπάθειες του λύκου, που τον έχουμε δει ανά τα χρόνια να φάει τα 3 γουρουνάκια, τα 7 κασικάκια, την Κόκκινο Σκουφίτσα και τη γιαγιά, πλέον δεν είναι καθόλου τυχαίο που οι λύκοι κυνηγούν σε αγέλες. Να διαβάζετε βιβλία.